Κάνω λοιπόν αυτό το βίντεο για τις σχέσεις των δύο φίλων που έχει να κάνει με το γιατί τελικά χρειάζομαι κάποιον άλλον, αν είναι εγώ να τα παρέχω όλα στον εαυτό μου. Διαβάζω από κάτω τα σχόλια και οσμίζω με πιάνω, όχι από παντού και όχι τελείως, αλλά έτσι πιάνω μία ένταση των δύο. Και θέλω λίγο σε αυτό το βίντεο να μιλήσουμε γι' αυτό. Θέλω λίγο να μιλήσουμε για την ένταση που πιθανό να υπάρχει ανάμεσα στον άντρα και στη γυναίκα. Εγώ αυτό που διάβαζα και αυτό που έπαιρνα είναι, ξαναλέω δεν μιλάω για όλους, okay. Είναι από τις γυναίκες μία απογοήτευση, ισοπελπισία, ένα κλείσιμο και μία απόρριψη, μία ματαίωση. Από τους άντρες, αυτό που κυρίως εγώ είδα, είναι θυμός. Γιατί από τους άντρες θυμός θα το εξηγήσω. Το είχε πει και ο Γκαμπόρ Μάτε. Οι γυναίκες έχουμε μεγαλώσει με έναν τρόπο που ο θυμός δεν επιτρεπόταν. Άρα έχουμε μεγαλώσει έτσι ώστε να καταπιέζουμε το θυμό μας και όταν θέλουμε να εκφράσουμε το θυμό τελικά εκφράζουμε κάτι άλλο, κάτι πιο μαλακό. Το μαλακώνουμε, το φτώνουμε, το μαζεύουμε και το βγάζουμε κάπως αλλιώς. Άρα τελικά λοιπόν θα πω ότι πίσω και από τους δύο υπάρχει ένας θυμός και από τον άντρα και από τη γυναίκα, απέναντι στον άντρα και στη γυναίκα. Πίσω από το θυμό όμως υπάρχει θλίψη και υπάρχει πόνος που εκφράζεται τελικά με θυμό. Αυτή η θλίψη και ο πόνος των αντρών για τις γυναίκες και των γυναικών για τους άντρες μπορεί να έχει να κάνει με δικά τους βιώματα και δικές τους εμπειρίες, μπορεί όμως να έχει να κάνει με φορεμένα πράγματα και φορεμένες πεποιθήσεις για το τι είναι οι άντρες και για το τι είναι οι γυναίκες. Για πολλά χρόνια αυτή η ένωση του άντρα και της γυναίκας πρώτα απ' όλα δεν είχε κίνητρο ολόκληρο. Τι εννοώ. Για πάρα πολλά χρόνια οι άντρες και οι γυναίκες ενώνονταν με προξενιό, για συμφέροντα, να ενώσουμε τις περιουσίες μας, από ανάγκη. Δεν υπήρχε η αγάπη. Μιλάω για ένα μεγάλο ποσοστό, δεν μπορούμε φυσικά να τα βάλουμε όλα, μιλάμε όμως για ένα μεγάλο ποσοστό που συνέβη για πάρα πολλά χρόνια. Το να ενωνόμαστε από αγάπη και να παραμένουμε από αγάπη και να ερχόμαστε έτσι να συμπράξουμε μαζί και να προχωρήσουμε, είναι τις τελευταίες δεκαετίες που έχει συμβεί. Όλα τα προηγούμενα χρόνια λοιπόν ήταν άλλο το κίνητρο της ένωσης των δύο. Και για πάρα πολλά χρόνια, για πάρα πολλούς λόγους που δεν μας φτάνει εδώ να το αναλύσουμε, ο άντρας και η γυναίκα υπέφεραν από τον άλλον. Η γυναίκα έχει υποφέρει από τον άντρα και ο άντρας έχει υποφέρει από τη γυναίκα. Έχουν ταλαιπωρηθεί και οι δύο μέσα σε αυτή τη σχέση, μέσα σε πέρασμα πάρα πολλών ετών. Πάμε πολύ πίσω στην ιστορία. Η γυναίκα έχει πάρα πολύ καταπιεστεί, έχει πάρα πολύ εξουσιαστεί, της έχει πάρα πολύ στερηθεί η ελευθερία της και πολλά ακόμα. Ο άντρας από την άλλη δεν έχει αγαπηθεί, δεν έχει αγκαλιαστεί, δεν έχει αντιμετωπιστεί με τρυφερότητα και συναίσθημα. Δεν του έχει επιτραπεί να είναι ευάλωτος και δεν του έχει επιτραπεί να μην μπορεί. Όλο αυτό έχει περάσει σαν πληροφορία μέσα στο DNA μας, υπάρχει και στο συλλογικό ασυνείδητο και άρα παίρνουμε πάρα πολύ αυτές τις πληροφορίες του ο ένας να ταλαιπωρεί τον άλλον. Ο άντρας να εξουσιάζει τη γυναίκα, η γυναίκα να χειραγωγεί τον άντρα. Ο βασικός ενεργειακός λόγος που είχε συμβεί αυτό είναι γιατί δεν είχαμε υπάρξει ούτε οι γυναίκες ούτε οι άντρες ως τα ιερά αρσενικά και τα ιερά θηλυκά. Είχαμε υπάρξει και οι δύο στη μη θεραπευμένη τους μορφή. Η μη θεραπευμένη μορφή της αρσενικής ενέργειας καταπιέζει, εξουσιάζει και μπορεί να γίνει μέχρι και βίαιη. Η μη υγιής και θεραπευμένη θηλυκή ενέργεια χειραγωγεί, καμιά φορά είναι λίγο ύπουλη από κάτω και είναι αυτή που θα κινεί τα νήματα
Και το από κάτω ήταν για θέμα επιβίωσης. Γιατί επειδή υπήρχε εξουσία δεν μπορούσε από πάνω να το κάνει, έπρεπε να βρει τρόπους να επιβιώσει υπογείως. Έτσι η αρσενική ενέργεια και άρα οι άντρες περάστηκαν για πάρα πολλά χρόνια ως οι δυνάστες και οι εξουσιαστές και οι γυναίκες ως τα θύματα. Τώρα όμως βρισκόμαστε αλλού. Δεν είμαστε εκεί πια. Δεν είμαστε εκεί. Το ζήσαμε το παραμύθι και οι δύο ταλαιπωρηθήκαμε, πονέσαμε, πληγωθήκαμε και πλήγωσε ο ένας τον άλλον πολύ και μάθαμε από αυτό. Και έτσι ο καθένας, άντρας και γυναίκα, θεραπεύει τα κομμάτια του ώστε να γίνει το ιερό αρσενικό και το ιερό θηλυκό, που δεν έχει καμία σχέση με τις προηγούμενες ποιότητες, αυτές που αναφέραμε πριν. Το ιερό αρσενικό έχει δύναμη, παρέχει ασφάλεια, παρέχει προστασία, έχει έναν έτσι πολύ λογικό και ευφυή νου και πολλά ακόμα, πολύτιμα. Το ιερό θηλυκό είναι τρυφερό, είναι ευάλωτο, έχει ενσυναίσθηση, έχει διαίσθηση, έχει αγκαλιά. Έχει μια άλλου είδους δύναμη. Έχει δύναμη, αλλά άλλου είδους από την αρσενική. Εμείς λοιπόν τώρα καλούμαστε να συγχωρέσουμε ο ένας τον άλλο. Να συγχωρέσουμε και τις σχέσεις τις δικές μας, που υπήρξαν με αυτά τα μοτίβα, και όλες τις προηγούμενες γενιές αντρών και γυναικών που υπήρξαν έτσι, να κατανοήσουμε ότι ήταν ένα εξελικτικό στάδιο που χρειαζόταν να περάσει, να το περάσουν, και να κάνουμε ειρήνη μεταξύ μας. Να κάνουμε ειρήνη. Είναι τεράστια η δύναμη, η ιερότητα και η θεϊκότητα που γεννιέται από την ένωση του αρσενικού και του θηλυκού. Για να μπορέσει αυτό να συμβεί, χρειάζεται να κατανοήσουμε τα εντός εισαγωγικών λάθη του παρελθόντος, να αναλάβουμε ο καθένας την ευθύνη του, να το πάμε αλλιώς, να καταλάβουμε πόσο σημαντικός μας είναι ο άλλος, πόσο πολύτιμος, τι χαρίσματα έχει, τι θησαυρούς, να πετάξουμε από πάνω μας όλα αυτά που έχουν φορεθεί από πεποιθήσεις, από σκέψεις, από πράγματα που έχουμε όλοι λίγο πολύ ακούσει, να τα πετάξουμε. Είναι βρωμιά αυτό, λεκέδες πάνω μας. Να συγχωρήσουμε, να κατανοήσουμε, να αγκαλιαστούμε, να κάνουμε ειρήνη και να ενωθούμε. Η αλήθεια είναι πως εξελικτικά ούτως ή άλλως εκεί πάμε, σε αυτήν την ένωση. Απλά όσο γρηγορότερα τα κατανοήσουμε όλα αυτά και πετάξουμε αυτή τη σκόνη που ακόμα μπορεί να κουβαλάμε, την παλιά σκόνη, τη βαριά σκόνη, τόσο ευκολότερο θα είναι για μας, τόσο πιο πολύ θα μπούμε μέσα στην αγάπη και σε αυτό που πραγματικά και ο καθένας μας είναι, αλλά και μαζί γινόμαστε.